Όλα όσα μας παραδόθηκαν από τον νόμο, τους προφήτες, τους Αποστόλους και τους Ευαγγελιστάς, τα δεχόμαστε και τα γνωρίζουμε και τα σεβόμαστε, δίχως να ζητούμε τίποτα πέρα από αυτά. Αυτά ας τα αγαπήσουμε και ας μείνουμε σε αυτά και μην μετακινούμε από τη θέση τους ορόσημα αιώνια και ας μην καταργούμε τη Θεία Παράδοση. Ακούσατε λαοί, φυλές, γλώσσες, άντρες, γυναίκες και παιδιά, μεγαλύτεροι, νεότεροι και νήπια, το Άγιο Έθνος των Χριστιανών. Εάν κάποιος σας διδάσκει έξω από αυτά που παρέλαβε η Αγία Καθολική Εκκλησία από τους Άγιους Αποστόλους Πατέρες και Συνόδους και διαφύλαξαν ως τώρα, μην τον ακούτε, ούτε να δεχτείτε τη συμβουλή του όφεως όπως την δέχτηκε η Εύα και τρίγησε θάνατον. Και αν ακόμη σας διδάσκει άγγελος και αν σας διδάσκει βασιλιάς, έξω από αυτά που παραλάβατε κλείστε τα αυτιά σας. Ας φυλαχτούμε με όλες μας τις δυνάμεις να μην λαμβάνουμε μετάληψη από τους αιρετικούς, ούτε να δίνουμε σε αυτούς για να μην μετέχουμε στις λανθασμένες δοξασίες τους και για να μην καταδικαστούμε μαζί τους. Ιερός Δαμασκηνός.